Ζώντας πραγματικά. Το Ζώντας πραγματικά είναι μια εκπομπή που ευελπιστούμε ότι θα σας βοηθήσει στην καθημερινή σας ζωή. Μέσα σε ένα κόσμο ταραχής, απελπισίας και αποθάρρυνσης, ο Χριστός προσφέρει χαρά, ελπίδα και παρηγοριά. Οι ύμνοι που θα ακούσετε, οι εμπειρίες των προσκεκλημένων μας και τα μηνύματα από τον Άγιο Λόγο του Θεού θα σας βοηθήσουν να κατανοήσετε ότι ο Κύριος Ιησούς είναι εκείνος που δίνει νόημα και σκοπό στη ζωή εκείνων που τον εμπιστεύονται και τον αγαπούν. Το Ζώντας πραγματικά βρίσκεται για άλλη μια φορά στην οθόνη σας και ευχόμαστε να σας αρέσει. Εάν το έχετε ξαναδεί, θα έχετε ήδη μια εικόνα. Αν δεν το έχετε δει και είναι η πρώτη φορά, καθίστε, παρακολουθήστε το και θα δείτε αν σας ενδιαφέρει πραγματικά και αν σας νοιάζει αυτή η έννοια του να ζήσετε πραγματικά. Η εκπομπή μας βασίζεται πάνω σε αυτή την έννοια του να ζήσει κάποιος πραγματικά, γιατί πολλές φορές άνθρωποι ζουνε, άλλοι με πόνο, άλλοι με βάρος, άλλοι δυσφάστακτα, άλλοι χωρίς κανένα νόημα στη ζωή τους και εμείς λέμε ότι μπορεί κάποιος να ζήσει πραγματικά σε αυτόν τον κόσμο. Είναι οι δυσκολίες πολλές, είναι τα προβλήματα πολλά, είναι οι καταστάσεις αυτές οι οποίες μας εκτρέπουνε, μπορεί να υπάρχουν, μπορεί να μην υπάρχουν ανάλογα τη ζωή του καθενός, αλλά και πάλι με τα προβλήματα ή χωρίς τα προβλήματα μπορεί κάποιος να ζήσει πραγματικά. Μπορεί να είναι ήρεμος και ήσυχος στη ζωή του, να είναι βεβαιωμένος και να ξέρει που πηγαίνει, να έχει βρει το νόημα στη ζωή, να προσπαθεί να το πετύχει και να μπορεί να ζήσει μια διαφορετική ζωή. Θέλουμε να σας προσκαλέσουμε να παρακολουθήσετε το πρόγραμμά μας και επίσης, όπως κάθε φορά, μαζί με το μουσικό μας κομμάτι θα έχουμε και την προσφορά της Καινής Διαθήκης. Μπορείτε να πάρετε την Καινή Διαθήκη στη Δημοτική και να τη διαβάσετε. Είναι ο Λόγος του Θεού. Είναι αυτό το βιβλίο το οποίο μπορεί να αλλάξει τις ζωές μας, τις καρδιές μας. Δεν μπορεί κανένας άνθρωπος από μόνος του να αλλάξει τα πράγματα, είναι πολύ δύσκολο. Αλλά ο Θεός και ο Λόγος του μπορούν να αλλάξουν τις ζωές μας, μπορούν να αλλάξουν τις καρδιές μας και να μας κάνουν καινούριους ανθρώπους. Και έτσι να μπορέσουμε να ζήσουμε αληθινά, να ζήσουμε πραγματικά. Να μην έχουμε μια ζωή βάσανο, αλλά μια ζωή που να είναι ήρεμη, χαρούμενη και αποφασισμένη. Παρακαλούμε, παρακολουθήστε και αυτό το πρόγραμμά μας και στο τέλος θα τα ξαναπούμε. Η ζωή είναι γεμάτη ενδιαφέρουσες ιστορίες. Ακούστε λοιπόν τη σημερινή ιστορία ζωής. Γεια σας. Το όνομά μου είναι Τούκι. Αυτή τη στιγμή είμαι φοιτητής στο Γεωπονικό. Τελειώνω το Γεωπονικό στο τμήμα Αγροτικής Οικονομίας και Ανάπτυξης και δουλεύω με τους γονείς μου ταυτόχρονα στην οικογενειακή μας επιχείρηση. Όλα ξεκινάνε από τη Μαδαγασκάρη, στη χώρα από την οποία κατάγομαι. Η μητέρα μου είναι ίδιος με μένα, ο πατέρας μου είναι ήδη στην Ελλάδα και σπουδάζει. Μετά από λίγα χρόνια ξεκινάει το ταξίδι της μητέρας μου στην Ελλάδα και λίγο πιο μετά το δικό μου ταξίδι στην Ελλάδα. Ήρθαμε ένας-ένας. Λίγα χρόνια μετά γίνεται και ο αδερφός μου και είμαστε μια οικογένεια από μια ξένη χώρα και ζει στην Ελλάδα. Φανταστείτε τώρα πόσο δύσκολο είναι για κάποιους οι οποίοι ξεκινήσαν από μια άλλη χώρα, σε ένα άλλο τόπο, σε ένα άλλο μέρος, με μια άλλη κουλτούρα, άλλο είδος χιούμορ, προσπαθούν να προσαρμοστούν σε μια ξένη χώρα. Στο δικό μου κομμάτι της ιστορίας, θυμάμαι να είμαι στο δημοτικό και λόγω του ότι ήμουν διαφορετικός, εξαιτίας του ότι είχα διαφορετικό χρόνο με τα παιδιά, τα παιδιά συνήθως ερχόντουσαν και με κοροϊδεύανε, αλλά το χειρότερο δεν είναι ότι με κοροϊδεύανε, το χειρότερο είναι ότι αισθανόμουν ότι δεν μπορούσαν να παίξω μαζί τους, δεν με δεχόντουσαν. Υπήρχαν και κοροϊδίες σίγουρα, αλλά το χειρότερο θυμάμαι ότι ήταν το ότι δεν με δέχονται στην παρέα τους. Πηγαίνω στη δασκάλα, της λέω, τα παιδιά δεν με παίζουνε και η δασκάλα πάει και σε παιδιά, παίξτε με το Τούκι. Και θυμάμαι πολύ συγκεκριμένα τα παιδιά να παίζουν μαζί μου, όχι επειδή τους άρεσε η παρέα μου, αλλά περισσότερο επειδή τους είπε δασκάλα να παίξουν μαζί μου. Μεγαλώνοντας, θυμάμαι να έχουμε θέματα με τα χαρτιά που πρέπει να συμπληρώσουμε, ώστε να μείνουμε στην χώρα αυτή. Για να μπει σε μια χώρα σίγουρα βγάζει μια βίζα, η οποία θα είναι για 6 μήνες, για 1 χρόνο. Αλλά για να μπορείς να συνεχίσεις να ζεις εδώ πέρα, πρέπει να μαζέψεις διάφορα χαρτιά, τα οποία αποδεικνύουν ότι ίσως δεν είσαι κάποιος κακός άνθρωπος,
ότι είσαι υγιής και μπορείς να μείνεις σε αυτή τη χώρα. Και κάθε φορά θυμάμαι να παλεύουμε με αυτό. Θυμάμαι πάντα να έρχονται τα χαρτιά λιγμένα, να ξανακάνουν τη διαδικασία ξανά και ξανά κάθε χρόνο. Στην πορεία της ζωής μου θυμάμαι ότι πάντα μιλάγαμε για το Θεό στο σπίτι. Ο πατέρας μου πάντα μιλούσε για το Θεό και είχα μεγαλώσει με μια θεοσεβούμενη οικογένεια και στη συνείδησή μου πάντα χωρούσε ο Θεός. Το πρόβλημα είναι ότι αν ήμασταν στη Μαδαγασκάρη και συνεχίσαμε και ζούσαμε εκεί πέρα, θα ήμασταν κάποιοι χριστιανοί όπως είναι όλοι οι χριστιανοί στον κόσμο, την Καιρική Εκκλησία, όλη την εβδομάδα ξεχνάμε καν τη λέξη Θεός. Πιστεύω ότι ήρθαμε στην Ελλάδα μας βοήθησε να συγκεντρωθούμε περισσότερο στο Θεό και με τις δυσκολίες να στρέψουμε το βλέμμα μας σε κάποια βοήθεια έξω από εμάς. Στη δικιά μου τη ζωή, στο Χριστό βρήκα τη φιγούρα του Θεού, ο οποίος ξέρει τι είναι να μη σε δέχονται, ξέρει τι σημαίνει να σε απορρίπτουνε. Και στην άλλη μεριά, στο Χριστό βρήκα εκείνον τον Θεό ο οποίος σε αποδέχεται στη δικιά του τη βασιλεία, στη δικιά του τη χώρα. Και υπάρχουν κάποια εδάφια που λένε ότι ο Θεός μέσω του Χριστού σε πολιτογράφησε στη δικιά του βασιλεία. Η λέξη πολιτογράφησε σημαίνει ότι είσαι ένα πολίτης μιας άλλης χώρας και σε έκανε πολίτη της δικιάς του χώρας, του δικού του βασιλείου. Και από τη μία θυμάμαι το κράτος, βασικά τις αρμόδιες υπηρεσίες, να σου ζητάνε χαρτιά τα οποία πρέπει να αποδείξουν ότι δεν είσαι κακός, και από την άλλη έχεις τον Χριστό ο οποίος ξέρει κατά βάθος ότι είσαι κακός, ότι υπάρχει σκοτάδι μέσα στην καρδιά μου, ότι είμαι ένας άνθρωπος που κάνει αμαρτία, έχει σκοτεινές σκέψεις. Ο Χριστός το ξέρει αυτό και όμως με δέχεται στη δικιά του τη βασιλεία, στη δικιά του τη χώρα, στο δικό του το κράτος. Αυτή είναι η δικιά μου ιστορία. Στην Ελλάδα που ζούμε ξέρω ότι ο καθένας έχει τη δικιά του αλήθεια και πολλές φορές φίλοι μου λένε «Του και χαίρομαι για την δικιά σου αυτή αλήθεια, και χαίρομαι που το ζεις». Το θέμα είναι ότι ο Χριστός και η αφήγηση της βίβλου δεν είναι μία αλήθεια όπως όλες οι άλλες. Η αλήθεια είναι αλήθεια. Ένα και ένα κάνει δύο. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να είναι υποκειμενική αλήθεια. Ή δεν είναι αλήθεια και όλοι εμείς χριστιανοί που πιστεύουμε όντως ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού και πέθανε και σταυρώθηκε, μας κάνει ανθρώπους οι οποίοι είμαστε γελοί, είτε είναι αλήθεια και τότε η βίβλος είναι και η κοσμοθεωρία της βίβλου είναι κάτι το οποίο αξίζει την προσοχή μας. Και αν στη δικιά ζωή αισθάνεστε ποτέ απόρριψη, ότι κάποιος δεν σε δέχεται, πάντα να ξέρετε ότι ο Θεός είναι εκεί για μας και ξέρει πως είναι να είσαι στην άκρη, να μην σε δέχονται, και ο ίδιος σε δέχεται όπως και να είσαι. Στη δικιά μου ζωή, όπως σας είπα, βρήκα ένα νόημα, μια κοσμοθεωρία, όπου όλοι έχουμε μια κοσμοθεωρία και κάποιοι ψάχνουν μια κοσμοθεωρία, ψάχνουμε μια αλήθεια για τη ζωή μας. Στο Χριστό βρήκα μια φύση του κόσμου η οποία μου τεινάζει τα μυαλά στον αέρα και μου ζεσταίνει την καρδιά. Αυτό μου έχει δώσει μια ηρεμία και ξέρετε, στον κόσμο που ζούμε, όταν βλέπεις το κακό που συμβαίνει γύρω σου, όταν βλέπεις τις αδικίες, όταν βλέπεις πράγματα τα οποία αναρωτιέσαι και λες τι γίνεται, γιατί είμαι εδώ πέρα, τι κάνω εδώ πέρα, τι υπάρχει δικαιοσύνη, υπάρχει κάποιος που νοιάζεται. Στο Χριστό βρήκα εκείνον το Θεό που νοιάζεται για την αδικία, νοιάζεται για το κακό που υπάρχει στον κόσμο, για το πόνο. Και ο ίδιος πέρασε το πόνο, έγινε θύμα της βίας της ανθρωπότητας. Βρήκα έναν Θεό και άνθρωπο, γιατί έγινε άνθρωπος που με αποδέχεται και έχει αλλάξει στην ουσία το πώς εγώ βλέπω και τους άλλους ανθρώπους. Γιατί και εγώ κατά βάθος δεν ήμουν ποτέ πάντα 100% καλός και ακόμα δεν είμαι και ακόμα το παλεύω και έχω και εγώ ίδιος δικές μου προκαταλήψεις για ανθρώπους. Και σιγά σιγά κάθε μέρα με τη μέρα η σχέση μου με τον Χριστό με αλλάζει σε αυτό. Βλέπω τους ανθρώπους διαφορετικά, βλέπω τον κόσμο διαφορετικά, μαθαίνω να αποδέχομαι και να αγαπάω.
Και αυτό γιατί ο Χριστός πρώτος με δέχτηκε και με αγάπησε. Κάποιον που ψάχνει το Θεό και δεν πιστεύει, νομίζω τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Όπως είπα και πριν, η βίβλος σου δίνει μια αφήγηση για τον κόσμο μας, μια ιστορία η οποία σου την άζεται μιλά στον αέρα και σου ζητάει την καρδιά. Θα πρότεινα να ψάξει, να διαβάσει τη βίβλο, να δει τι λέει, ποιος είναι ο Χριστός, να διαβάσει τα Ευαγγέλια. Ποιος είναι ο Χριστός? Δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος απλά μας λέγανε και μαθαίναμε. Το καλύτερο είναι να δούμε από μόνοι μας τι λέει η ίδια η βίβλος για τον Χριστό, τι λέει τα Ευαγγέλια για τον Χριστό. Και εκεί θα βρει, είμαι σίγουρος, αν ψάχνει όντως με την καρδιά του, θα βρει αυτό που ψάχνει. Γεια σας. Με λένε Παναγιώτη και έχω αναλάβει προσωπικά την αποστολή του έντυπου υλικού. Εάν έχετε μια Καινή Διαθήκη στο σπίτι σας, σας προτρέπαμε να τη διαβάζετε καθημερινά. Εάν όμως δεν έχετε, θα θέλαμε να σας προσφέρουμε μια Καινή Διαθήκη εντελώς δωρεάν. Η Καινή Διαθήκη είναι στη δημοτική γλώσσα για να μπορείτε να την καταλάβετε και επίσης είναι εγκεκριμένη από όλες τις χριστιανικές εκκλησίες, δηλαδή την Ορθόδοξη, την Καθολική και τη Διαμαρτυρόμενη Ευαγγελική. Επίσης προσφέρουμε δωρεάν μια ταινία με τη ζωή του Χριστού σε DVD, η οποία πιστεύουμε θα αρέσει σε εσάς και στην οικογένειά σας. Τέλος, θα θέλαμε να σας προσφέρουμε δωρεάν και κάποια βιβλία, τα οποία θα σας βοηθήσουν στη χριστιανική σας πίστη, όπως πώς να προσευχόμαστε, πώς να αποκτήσουμε ευτυχισμένη οικογένεια και αν υπάρχει ζωή μετά το θάνατο και κάποια άλλα βιβλία. Θέλω να βρω αγγελικά νερά για να πετάξω, για να βρεθώ ψηλά στον ουρανό. Κι όταν σε δω θα τρέξω εγώ κοντά σου, μέσα στα βάθη της καρδιάς του Θεού. Η αγάπη σου είναι φανερή σε μένα και όποιος θέλει να σε ψάξει θα σε βρει. Τα λόγια είναι περίτα και πετριμένα, για όποιον διάλεξε μάτια σου να χαθεί. Αν βλέπεις φως, σημαίνει πως υπάρχει και σκοτάδι, είτε νεκρός, είτε ζωντανός. Κάποιος το σύμπαν περιμένει για να χαθεί, για να μ' αγγίξει, να με πάει αλλού. Η αγάπη σου είναι φανερή σε μένα και όποιος θέλει να σε ψάξει θα σε βρει. Τα λόγια είναι περίτα και τετριμένα, για όποιον διάλεξε μάτια σου να χαθεί. Να χαθεί σαν ένα κύμα ωκεανού, να χαθεί σαν μία σκέψη ενός ανέμελου παιδιού. Μα αν βρεθεί θα γίνει πάρτης του ουρανού, τα λιμέρια για την ψυχή ενός ασώτου Ιού. Και όποιος θέλει να σε ψάξει θα σε βρει. Τα λόγια είναι περίτα και τετριμένα, για όποιον διάλεξε μάτια σου να χαθεί.
Γεια σας. Με λένε Παναγιώτη και έχω αναλάβει προσωπικά την αποστολή του έντυπου υλικού. Εάν έχετε μια Καινή Διαθήκη στο σπίτι σας, σας προτρέπαμε να τη διαβάζετε καθημερινά. Εάν όμως δεν έχετε, θα θέλαμε να σας προσφέρουμε μια Καινή Διαθήκη εντελώς δωρεάν. Η Καινή Διαθήκη είναι στη δημοτική γλώσσα για να μπορείτε να την καταλάβετε και επίσης είναι εγκεκριμένη από όλες τις χριστιανικές εκκλησίες, δηλαδή την Ορθόδοξη, την Καθολική και τη Διαμαρτυρόμενη Ευαγγελική. Επίσης προσφέρουμε δωρεάν μια ταινία με τη ζωή του Χριστού σε DVD, η οποία πιστεύουμε θα αρέσει σε εσάς και στην οικογένειά σας. Τέλος, θα θέλαμε να σας προσφέρουμε δωρεάν και κάποια βιβλία, τα οποία θα σας βοηθήσουν στη χριστιανική σας πίστη, όπως πώς να προσευχόμαστε, πώς να αποκτήσουμε ευτυχισμένη οικογένεια και αν υπάρχει ζωή μετά το θάνατο και κάποια άλλα βιβλία. Για να τα λάβετε τα βιβλία μας που είναι δωρεάν, τηλεφωνήστε μας στον αριθμό που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Ο Θεός να σας ευλογεί. Ρωτήσαμε νέους για τις απόψεις τους για την ζωή. Φοβάσαι τα γυρατιά καθόλου? Όχι, είναι ένα φυσιολογικό στάδιο. Όχι, θεωρώ ότι είναι φυσική εξέλιξη. Όχι, δεν το φοβάμαι. Αυτά έρχονται σε όλους. Όχι ιδιαίτερα, είναι κάτι αναπόφευκτο. Όλοι θα γεράσουμε. Φοβάσαι καθόλου τα γυρατιά? Ναι. Φυσικά, γιατί όλοι ξέρουμε ότι είναι μια δύσκολη περίοδος και γενικά αυτό που πιστεύω είναι ότι τα γυρατιά είναι κάτι που κερδίζεται. Δηλαδή το κερδίζεις ζώντας μια καλή ζωή ως νέος, γεμάτη ας πούμε. Οπότε σε περίπτωση που δεν το κάνεις, εντάξει, κερδίσεις τα γυρατιά, δεν σου αξίζουν, αλλά είναι απόφευκτο ας πούμε. Ναι, το φοβάμαι. Έγινε αγόρι μου. Εντάξει, ο φόβος του να γεράσεις και να μείνεις ανήμπορος είναι πάντα ισχυρός, αλλά ζεις πάντα τη στιγμή. Αυτό πιστεύω. Φοβάσαι καθόλου τα γυρατιά? Νομίζω ο καθένας δεν πρέπει να το σκέφτεται απλά. Δεν το φοβάμαι, στη ζωή είναι. Εντάξει. Έτσι. Σχετικά με αυτό, πολλές φορές το έχω σκεφτεί, αλλά δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο το φοβάμαι, αλλά σίγουρα θα έχει και τις γλυκές του στιγμές, όπως τα εγγόνια, ας πούμε, και αυτό που σίγουρα δίνουν δύναμη. Είμαι ο ίδιος εγγονός, οπότε μπορώ να δω τι δύναμη δίνω στους παππούδες και τις γιαγιάδες μου. Νομίζω ότι θα έχω και εγώ την ίδια πηγή έμπνευσης για να συνεχίζω και ας έχω τις δυσκολίες τόσο σωματικές όσο και η κούραση που θα μου έχει φέρει μέχρι τότε η ζωή. Φοβάσαι καθόλου τα γυρατιά? έτσι και έτσι. Εντάξει, δεν μπορώ να σκεφτούμε τα γυρατιά. Ξέρω, έχω τόσα χρόνια μπροστά μου. Θα δούμε. Ναι, το έχω σκεφτεί, είναι η αλήθεια. Τα φοβάμαι. Βασικά φοβάμαι περισσότερο τη μοναξιά. Φοβάσαι τα γυρατιά? Όχι προς το παρόν. Τα γυρατιά όχι ακόμα, εντάξει, είμαι νέος. Τώρα θα ακούσουμε μία μικρή ομιλία από την Αγία Γραφή, το Λόγο του Θεού. Είναι ωφέλιμη, χαρούμενη και μας βοηθάει στη ζωή μας. Πολλές φορές ακούμε την ερώτηση τι πρέπει να κάνω για να έχω ευλογία στη ζωή μου. Τι είναι αυτά τα πράγματα που θα μπορούσα να κάνω για να ευλογηθεί η ζωή μου. Υπάρχουν άνθρωποι που βλέποντας μέσα στο Λόγο του Θεού και διαβάζοντας τις ιστορίες μπορούν να παραδειγματιστούν και μπορούν να εμπνευστούν τι έκαναν κάποιοι άνθρωποι στο Λόγο του Θεού μέσα και η ζωή τους ευλογήθηκε. Και μπορούμε και εμείς να είμαστε μιμητές τους, αν θέλουμε τις ευλογίες αυτές στη ζωή μας. Και μέσα από το παράδειγμά τους, που στην ουσία είναι πράξεις που έχουν κάνει, μπορούμε και εμείς να μάθουμε και μπορούμε να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Αυτό που θα ήθελα να δούμε σήμερα είναι δίνε γενναιόδωρα στους άλλους. Για να ευλογηθεί η ζωή σου, δίνε γενναιόδωρα στους άλλους. Και παίρνουμε την ιστορία αυτή από την ζωή μιας κοπέλας. Το όνομά της είναι Ρεβέκα. Η Ρεβέκα πήγε να πάει στο πηγάδι ένα απόγευμα και είναι γνωστή η ιστορία πως ο Αβραάμ έστειλε το δούλο του τον Ελεάζαρ να πάει να βρει νύφη για το γιο του τον Ισάκ και του έδωσε κάποιες οδηγίες. Ο Ελεάζαρ ορκίστηκε μπροστά στο Θεό ότι θα κάνει αυτή τη δουλειά και πήγε και έκανε μία υπόθεση μέσα στο μυαλό του. Λέει ο Ελεάζαρ, κοίταξε πώς θα ξέρω, πρέπει να βάλω ένα σημάδι, πώς θα ξέρω ότι αυτό το άτομο είναι αυτό που θέλει ο Θεός για τον Ισάκ. Και έκανε μια δύσκολη περίπτωση μέσα στο μυαλό του. Λέει, θα ζητήσω νερό από κάποια κοπέλα και αν αυτή η κοπέλα μου πει εγώ θα σου δώσω νερό αλλά θα ποτίσω και τα ζώα σου, αυτή θα είναι αυτή που θέλει ο Θεός. Πόσες πιθανότητες, αν μπορούσαμε να στοιχηματίσουμε, υπάρχουν στο να γίνει αυτό το πράγμα.
Προσευχήθηκε ο Ελεάζαρ, πάει στο πηγάδι, ήταν απόγευμα, είχε 10 καμήλες, βλέπει κάποιες κοπέλες να έρχονται, πλησιάζει μία και της λέει «Μπορώ να πιω λίγο νερό». Το όνομα της κοπέλας είναι η Ρεβέκα που είπαμε και συνεχίζει η ιστορία ως εξής. Η Ρεβέκα του λέει «Βέβαια, να σου δώσω να πιείς νερό, αλλά όχι μόνο να σου δώσω να πιείς νερό, αλλά να ποτίσω και τα ζώα σου γιατί φαίνονται διψασμένα». Ξέρετε, μία μικρή σε εισαγωγικά πράξη που έκανε η Ρεβέκα έδωσε γενναιόδωρα και αυτό είναι που ευλόγησε τη ζωή της. Ακούστε λοιπόν, η Ρεβέκα πότισε 10 καμήλες, περίπου 80 λίτρα πίνει κάθε καμήλα. Έπρεπε λοιπόν, αν ο κάθε κουβάς σηκώνει 20 λίτρα, να σηκώσει 4 κουβάδες, από 2-3 λεπτά ο κάθε κουβάς. Η μεγάλη ιστορία, μη σας μπερδεύω με τα μαθηματικά, περίπου 2 ώρες δουλειά, απογευματιάτικα, δουλειά που δεν την είχε υπολογίσει η Ρεβέκα, που προσφέρθηκε να κάνει σε έναν άνθρωπο που ήταν άγνωστός της. Ξέρετε, δίνε γενναιόδωρα στους άλλους. Ένας νομικιστής δεν μπορεί να είναι γενναιόδωρος. Ένας που πάει με τον νόμο δεν μπορεί να είναι γενναιόδωρος. Η δικαιοσύνη των Φαρισαίων μετριότανε. Έκανα αυτό, εκείνο, το άλλο. Δεν έκανα εκείνο, το άλλο, το τρίτο. Όταν είσαι νομικιστής δεν μπορείς να είσαι γενναιόδωρος. Η Ρεβέκα έδωσε γενναιόδωρα. Από το χρόνο της έδωσε στον Ελεάζαρ. Όταν είσαι νομικιστής δεν μπορείς να είσαι γενναιόδωρος, αλλά επίσης δεν μπορείς να περπατήσεις το δεύτερο μίλι αν πρώτα δεν κάνεις το πρώτο μίλι. Ξέρετε, η Ρεβέκα δεν μπορούσε να ποτίσει τα ζώα του, που ήταν του υπηρέτη του Ελεάζαρ, που ήταν δύσκολη δουλειά αν θέλετε, αν πρώτα δεν έκανε την εύκολη δουλειά. Να δώσει ένα ποτηράκι νερό σε εκείνον που τη ζήτησε. Πολλές φορές έχουμε όνειρα, έχουμε σκοπούς, έχουμε στρατηγικές, θέλουμε να κάνουμε κάτι μεγάλο. Να ταΐσουμε και να ποτίσουμε πολύ κόσμο. Ξεκίνα από το απλό. Δώσε ένα ποτήρι νερού, ψυχρού ύδατος σε έναν άνθρωπο που το έχει ανάγκη και μετά θα έχεις τη δυνατότητα να βοηθήσεις και άλλους και να κάνεις τη διαφορά. Δώσε γενναιόδωρα. Για να κάνεις το δεύτερο μίλι πρέπει πρώτα να κάνεις το πρώτο μίλι. Και επίσης ένα άλλο πράγμα από τη ζωή και την πιστότητα της Ρεβέκας μαθαίνουμε ότι οι περισσότερες ευλογίες απαιτούν περισσότερη δουλειά. Δεν μπορούμε να καθόμαστε στον καναπέ μας, να κάνουμε τα ίδια πράγματα που κάνουμε κάθε μέρα και να περιμένουμε ο Θεός να μας ευλογήσει περισσότερο. Οι περισσότερες ευλογίες απαιτούν περισσότερη δουλειά. Η Ρεβέκα έδωσε γενναιόδωρα, έδωσε από το χρόνο της. Κάποιος θα πει, εγώ δεν έχω, δες η κατάσταση οικονομική, η δυσκολία στη χώρα μου, η δουλειά που δεν υπάρχει, ο μειωμένος μισθός και οι μειωμένες ώρες εργασίας. Μπορείς να δώσεις γενναιόδωρα από κάποια πράγματα που έχεις, από κάποια ταλέντα που έχεις, από το χρόνο που έχεις, ίσως όταν δεν έχεις χρήματα. Δώσε γενναιόδωρα. Η Ρεβέκα δεν έδωσε τίποτα παραπάνω από το χρόνο της. Δεν έδωσε υλικά αγαθά. Έδωσε το χρόνο της, αυτό που το είχε, και όλοι μας έχουμε τον ίδιο χρόνο. Αν μπορούσε η Ρεβέκα να μας μιλήσει σήμερα, θα μας έλεγε κάποια πράγματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά, ή μάλλον αν θέλετε θα μπορούσαμε να μάθουμε από τη γενεοδορία της Ρεβέκας κάποια πράγματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά και για τη δικιά μας τη ζωή. Το πρώτο που θα μπορούσαμε να μάθουμε είναι ότι όταν δίνουμε γενναιόδωρα, λαμβάνουμε πολύ περισσότερα από αυτό που δώσαμε. Όταν ο Ελεάζαρ, ο υπηρέτης, είδε τις καμήλες του να ποτίζονται και πραγματοποιήθηκε το σημάδι που είχε βάλει, τι έκανε? Άνοιξε τα πουγκιά, άνοιξε τις βαλίτσες και έδωσε χρυσαφικά στη Ρεβέκα. Η Ρεβέκα δεν είχε φανταστεί ότι θα έπαιρνε τέτοια πράγματα όταν γενναιόδωρα έδινε από το χρόνο της. Όταν δίνουμε γενναιόδωρα, παίρνουμε πολλά περισσότερα από ό,τι είχαμε φανταστεί. Ένα δεύτερο μάθημα που μαθαίνουμε από την ιστορία της Ρεβέκας είναι το εξής. Όταν δίνουμε εμείς γενναιόδωρα, ευλογούνται και οι άλλοι γύρω μας και μάλιστα η οικογένειά μας. Όταν έγινε αυτό το γεγονός, ο προφήτης λέει ποιος είναι ο πατέρας σου, ποια είναι η οικογένειά σου, ποιος είναι ο αδελφός σου, και η Ρεβέκα τον πήρε και τον πήγε σπίτι της. Και τι έκανε ο υπηρέτης? Την ίδια ιστορία. Άνοιξε τα μπαγκάζια, άνοιξε τις βαλίτσες, έβγαλε χρυσαφικά και τα έδωσε στους γονείς
και στον αδελφό της Ρεβέκας. Μα δεν έκαναν τίποτα, δεν ήταν καν παρόν, δεν ήξεραν γιατί αυτός ο άνθρωπος το έκανε. Αλλά είχε κάνει κάτι η Ρεβέκα, είχε δώσει γενναιόδωρα. Όταν δίνεις γενναιόδωρα, όχι μόνο εσύ θα ευλογηθείς παραπάνω από ό,τι περίμενες ή πιστεύεις, αλλά και οι άλλοι που είναι γύρω σου θα ευλογηθούν όταν δίνεις γενναιόδωρα. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό μάθημα, όταν δίνεις γενναιόδωρα, η γενναιοδωρία σου πάει πολλά χρόνια μετά. Η γενναιοδωρία που έδωσες κάποια πράγματα, κάποιο χρόνο, κάποιο ταλέντο, ακολουθεί τη ζωή σου ακόμα και όταν εσύ φύγεις, ακόμα και όταν εσύ πεθάνεις. Μην ξεχνάτε, η πράξη αυτή της Ρεβέκας την κατέστησε να είναι η προ γιαγιά του Μεσσία, του Ιησού Χριστού. Έδωσε γενναιόδωρα και ευλογήθηκε και αυτή και η οικογένειά της και για πολλές γενιές η οικογένεια και ο λαός της. Σκεφτείτε τι θα ήταν, αγαπητοί, αν ο Μιχαήλ Άγγελος έλεγε «Δεν βάφω ταβάνια», αν έλεγε ο Νόε «Δεν φτιάχνω καράβια», αν ο Μωυσής έλεγε «Δεν περνάω ποτάμια και θάλασσες», αν οι προφήτες δεν πήγαιναν και ο Ιωάννης έλεγε «Εγώ δεν βαφτίζω ανθρώπους», τι θα γινότανε αν ο Χριστός έλεγε «Εγώ δεν πηγαίνω στο Σταυρό». Η γενεοδωρία μας, τα πράγματα που κάνουμε εμείς σήμερα, είναι αυτά που μας ακολουθούν ακόμα και όταν εμείς έχουμε φύγει από αυτή τη γη. Δίνε γενναιόδωρα στους άλλους για να έχεις μια ευλογημένη ζωή, εσύ, η οικογένειά σου, και να σε ακολουθεί και στην αιωνιότητα. Μπορείτε να μας βρείτε στο διαδίκτυο, στο zondas.gr, καθώς και στο Facebook, στο Ζώντας Πραγματικά. Πριν από λίγο ακούσαμε τον ομιλητή μας, ο οποίος μας διάβασε κάτι από την Αγία Γραφή και μας μίλησε για την Αγία Γραφή. Και θέλουμε να επιστήσουμε την προσοχή όλων ακροατών μας στην Αγία Γραφή. Σας παρακαλούμε, πάρτε τηλέφωνο και ζητήστε να σας στείλουμε μια Καινή Διαθήκη. Η Καινή Διαθήκη που στέλνουμε είναι δωρεάν, στη Δημοτική και αναγνωρισμένη από τις χριστιανικές εκκλησίες. Δηλαδή από την Ορθόδοξη, την Καθολική και τη Διαμαρτυρόμενη, Ευαγγελική. Θέλουμε ο Λόγος του Θεού να γίνει διαθέσιμος και θέλουμε να σας προτείνουμε και να σας κάνουμε να σκεφτείτε το ενδεχόμενο, αν δεν έχετε μέχρι τώρα διαβάσει την Αγία Γραφή, να τη διαβάσετε. Ίσως αυτή η καινούργια χρονιά, ίσως αυτή να είναι μια καινούργια ευκαιρία να δείτε τι λέει ο Θεός. Μήπως λέει κάτι που μπορεί να σας βοηθήσει. Μήπως κάτι άλλο έχετε ακούσει για το Θεό και τώρα διαβάζοντας το Λόγο Του θα δείτε διαφορετικά τον Θεό. Ο Θεός ενδιαφέρεται για όλους μας. Ο Θεός μας αγαπάει όλους. Γι' αυτό άλλωστε έστειλε τον Χριστό για να σταυρωθεί, για να μπορέσουμε να τον πλησιάσουμε όλοι εμείς καθαροί, καθώς εκείνος μπορεί να μας αλλάξει. Θέλουμε να σας παρακαλέσουμε να σκεφτείτε. Θέλουμε να σας παρακαλέσουμε να διαβάσετε την Αγία Γραφή και θέλουμε να σας παρακαλέσουμε να κάνετε και μια προσευχή στο Θεό αν χρειάζεται. Ο Θεός είναι αυτός που είναι κοντά μας και θέλει να μας ακούσει. Ξέρετε, δεν χρειάζεται τίποτε το ιδιαίτερο, χρειάζεται απλώς με απλά λόγια να στραφούμε στο Θεό και να Του μιλήσουμε. Να Του πούμε τις ανησυχίες μας, τους πόνους μας, τις στεναχώριες μας και εκείνος είναι διαθέσιμος, έτοιμος και κοντά για να μας απαντήσει και να επικοινωνήσει με τον καθένα μας. Μέχρι την επόμενη εκπομπή να είσαστε καλά και ο Θεός να είναι μαζί σας. Αγαπητοί μας φίλοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν και πάλι μαζί μας. Ελπίζουμε πως η εκπομπή μας σας βοήθησε να αναγνωρίσετε την βοήθεια του Θεού στη ζωή των προσκεκλημένων μας. Μην ξεχνάτε όμως ότι ο Θεός μπορεί να ανταποκριθεί και στη δική σας ανάγκη. Ίσως και εσείς σήμερα να χρειάζετε τον Κύριο Ιησού Χριστό, ώστε να αλλάξει η ζωή σας. Γι' αυτό μην αμελήσετε να προσευχηθείτε στο Θεό ζητώντας Του να σας βοηθήσει. Άλλωστε, ο Θεός είναι πάντα διαθέσιμος για να βοηθήσει και να σώσει όποιον Του το ζητάει. Αν πάλι χρειαστείτε κάποια επεξήγηση από μας, μην τραπείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Επίσης να ξέρετε ότι οι προσευχές σας και τα τηλέφωνά σας μας ενθαρρύνουν και μας βοηθούν να συνεχίσουμε τις εκπομπές μας ζώντας πραγματικά. Γράψτε μας λοιπόν στη διεύθυνση Ζώντας Πραγματικά, Λιδίας 12 Αθήνα 11527 ή τηλεφωνήστε μας στο 210 74 73 254. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο 210 74 73 254. Επίσης μπορείτε να μας παρακολουθήσετε στο zondas.gr.